Πραγματικά υπάρχουν γύρω στους 7.000 σεισμούς μέσα σε 7 μέρες. Είναι σεισμοί μικρού μεγέθους και σεισμοί που κυρίως έχουν πολύ μικρή επιτάχυνση. Δηλαδή η επιτάχυνση είναι εκείνη που καθορίζει τη συμπεριφορά των κτηρίων και όχι το μέγεθος. Η επιτάχυνση λοιπόν εδώ στη Σαντορίνη είναι εξαιρετικά μικρή, αγγίζει τα 2%, ενώ να σκεφτείτε στο σεισμό της Κεφαλονιάς ξεπέρασε το 100%. Εδώ στη Σαντορίνη έχουμε όλο το φάσμα των κτηρίων, δηλαδή από πολύ παλιά κτίρια, ιστορικά κτίρια μέχρι και σύγχρονα κτίρια. Δεν γίνεται λόγος για τα σύγχρονα κτίρια γιατί δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Για τα παλιά ερειπωμένα κτίρια ή εγκαταλειμμένα κτίρια, εκεί ενδεχομένως υπάρχει το πρόβλημα στο ακραίο όμως σενάριο, στο σενάριο των 6 βαθμών. Κάνουμε μια προσπάθεια να ενταθούν οι έλεγχοι, οι προσεισμικοί έλεγχοι, οι οποίοι αφορούν όλη τη χώρα. Προσανατολίσαμε αυτούς τους ελέγχους στη Σαντορίνη και ήδη κλιμάκια μηχανικών ελέγχουν τα κτίρια, ελέγχουν με προτεραιότητα στα κτίρια που στεγάζονται κρίσιμες υπηρεσίες. Αυτοί που έχουν καταλάβει την καρδέρα και έχουν κτίσει πάνω σε αυτές τις μορφολογικές συνέχειες, όπως λέμε, είναι τα κτίρια τα ιδιαίτερα ευάλωτα, αλλά χωρίς να μπορούμε να προειδιάσουμε για τη συμπεριφορά αυτών των κτιρίων. Greece is a country that has experience with earthquakes, so we have a very strict building code which is applied across the country, especially in those areas that are more earthquake prone, and that is why we feel very, very confident that everything that could be done basically has been done. But for me, it's important to send a very, very clear signal that we're doing nothing more than taking all the necessary precautions, and hopefully in a few weeks this seismic activity will have completely subsided. Το ξενοδοχείο είναι ανοιχτό, το ξενοδοχείο είχε κρατήσεις πάρα πολλές, είχαμε κανονικά αφίξεις, λίγοι πελάτες φοβηθήκανε, φύγανε, οι περισσότεροι όμως θέλουν να μείνουν. Παρότι την ενημέρωση από εμάς ότι υπάρχει αυτό το γεγονός και υπάρχουν και αυτοί οι κίνδυνοι. Αν πάμε σε 1-2 μήνες τέτοιας κατάστασης, η σεζόν θα χαθεί. Σίγουρα θα χαθεί. Εάν υπάρχει μία ύφεση των γεγονότων, καταπέσουν και τα φώτα της δημοσιότητας και ηρεμήσει η κατάσταση σεισμική εδώ, ακόμα είμαστε σε ένα τέτοιο χρονικό πλαίσιο στο οποίο θα μπορέσουμε να επανέλθουμε λιγάκι. Από τη στιγμή που αν κάνουν καλά τη δουλειά τους οι αρμόδιες αρχές, δεν μιλάμε για υπερδόμηση, αφού ο άνθρωπος δικαιούται να χτίσει. Γιατί να μην χτίσει? Εάν υπάρχει άλλος περιορισμός, θέλουν να βάλουν άλλο περιορισμό για την υπερδόμηση, ας το καταθέτουν τις απόψεις τους και να δούμε αν όντως να αποφασίσουν οι ηθήνοντες αν όντως πρέπει να γίνει, αν υπάρχει υπερδόμηση ή όχι. Εγώ, αλήθεια σας το λέω, δεν ανησυχώ για το κτίριο καθεαυτό το κτίριο, γιατί το κτίριο έχει αυτές τις υποδομές στις οποίες δεν θα πάθει κάτι.
ανησυχώ αν υποχωρήσει το έδαφος, θα φύγει μονοκόμματα το κτίριο, φαντάζομαι, έτσι, κάνουμε και τους μηχανικούς. Αλλά θέλω να σας πω ότι για το κτίριο στατικά, για το συγκεκριμένο, δεν ανησυχώ. Πρέπει να μην ασχολούμαστε. Έχεις καταλάβει ότι όταν γίνεται κάτι άλλο, για να μην ασχολούμαστε με το προηγούμενο. We are not afraid. I've heard that a lot of people have left the island, but we weren't so scared. And we are here for 1 week for the vacation, so we didn't want to leave the island.